Φίλες και φίλοι, κύριε Νικόλα Παπαδοπούλη, το πρόβλημα των καιρών μας είναι ότι το μέλλον δεν είναι αυτό που ήταν. Σήμερα βιώνουμε την χειρότερη οικονομική κρίση στην σύγχρονη ιστορία μας. Μια κρίση που άρχισε ως οικονομική, αλλά μετατρέπεται ώρα με την ώρα σε κοινωνική, πολιτική, εθνική. Μια κρίση που καταδυναστεύει τον λαό με εξαιρετικά επικίνδυνες επιπτώσεις στο εθνικό μας θέμα. Βρισκόμαστε στα πρόθυρα μιας ολοκληρωτικής εξαθλίωσης. Προσπαθώντας να εννοήσουμε και να εξηγήσουμε τα οικονομικά δεινά που τεκταίνονται στην πατρίδα μας, αποφασίσαμε ότι φταίει η επιβουλή των ξένων, των άδικων και άκαρδων ξένων. Και παρά το γεγονός ότι ευθύνες βαραίνουν και τους ξένους για τον τρόπο που διαχειρίστηκαν την ανάγκη μας, η αλήθεια είναι ότι εμείς, με τα δικά μας λάθη, φέραμε τον τόπο μας αυτούς τους ξένους. Η αλήθεια έγκυται στην εγκατάλειψη των αξιών και των αρετών που μας χαρακτήρισαν ως αρχιτέκτονες του οικονομικού θαύματος του 1980. Φίλες και φίλοι, καταφέραμε πολλά, προοδεύσαμε, αλλά δεν παραμείναμε προοδευτικοί. Εργαστήκαμε σκληρά, αλλά δεν παραμείναμε εργατικοί. Πετύχαμε πολλά, αλλά δεν παραμείναμε πετυχημένοι. Η ολιγάρκεια έδωσε τη θέση της στην πλεονεξία. Η ευθύνη έδωσε την θέση της στο προνόμιο. Το εμείς έδωσε την θέση του στο εγώ και η ευθεία έδωσε την θέση της στην τεθλασμένη. Η ανταγωνιστικότητα και η αγωνιστικότητα εφθάρισαν. Ο υπερδανισμός οδήγησε στην χρεοκοπία. Η ασυδοσία δοξάστηκε και το μέτρον άριστον αντικαταστάθηκε από το υπέρμετρον βέλτιστον. Η αλήθεια είναι ότι εργαζόμασταν για 10, πληρωνόμασταν 12 και ξοδεύαμε 13. Και τώρα μας ήρθε ο λογαριασμός. Σήμερα διακυβεύεται η επιβίωσή μας. Έχουμε φτάσει στο τέλμα. Δεν υπάρχει λοιπόν χρόνος για πειραματισμούς. Ήρθε η ώρα να αλλάξει το μοντέλο πάνω στο οποίο στηριζόταν μέχρι σήμερα η λειτουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας και η λειτουργία του κάθε ενός μας. Πρέπει να θυμηθούμε τον παλιό καλό μας εαυτό, να εργαστούμε με περισσότερη ανθρωπιά και μεγαλύτερη αλληλεγγύη, να αλλάξουμε νοοτροπία, να δουλέψουμε σκληρά, με θέληση, πείσμα και αποφασιστικότητα, να λειτουργήσουμε πιο ομαδικά και τότε, μόνον τότε θα έχουμε πιθανότητα επιτυχίας. Δανείζομαι τα λόγια του Πρωθυπουργού Σαμαρά. Χρειάζεται ενότητα. Το εθνικό χρέος μας υπαγορεύει να ενώσουμε δυνάμεις και να πορευτούμε μαζί. Και αυτό διότι η ενότητα πάντα αθρίζει τις δυνάμεις ενός έθνους, ενώ ο διχασμός τις αποδυναμώνει. Και ειδικά στον ελληνισμό, η ενότητα δεν αθρίζει απλώς, πολλαπλασιάζει. Και δεν πολλαπλασιάζει απλώς, απελευθερώνει κυριολεκτικά τις δυνάμεις που κρύβει μέσα του ο κάθε Έλληνας. Πρέπει να γίνει προτεραιότητα όλων μας, να ανακτήσουμε ως λαός την αξιοπρέπειά μας. Δεν έχουμε συνηθίσει στην επετεία. Ακόμη και το 1974 δεν ζητιανέψαμε, δουλέψαμε. Δεν μας το επιτρέπει η ιστορία μας να ζούμε με δεδουλευμένα άλλων. Πρέπει να σταθούμε ξανά στα πόδια μας και στο πείσμα των δοκιμασιών που μας καταβάλουν, να αγωνιστούμε και να βγούμε νικητές, αφού δεν μας επιτρέπεται να νικηθούμε. Φίλοι μου, δεν μπορώ να σας πω πώς θα είμαστε αν γίνουν αλλαγές. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι για να γίνουν καλύτερα τα πράγματα, όλα πρέπει να αλλάξουν. Αν θέλουμε να βγούμε νικητές από τα σημερινά διέξοδα, αν θέλουμε να ξαναζήσουμε σε συνθήκες ευημερίας, τότε όλα πρέπει να αλλάξουν. Και για να αλλάξουν όλα,
η αλλαγή πρέπει να αρχίσει από εμάς. Η εντολή για αλλαγή πρέπει να αρχίσει από εμάς. Η αλλαγή πρέπει να αρχίσει εδώ και σήμερα. Η εντολή για αλλαγή πρέπει να δοθεί την 1η του Δεκέμβρη. Αυτή η εντολή για αλλαγή είναι και η μετουσίωση σε πράξη του πολυδιακηρυγμένου ρυθμιστικού ρόλου του ΔΥΚΟ. Το ΔΥΚΟ ρυθμιστής σημαίνει ψήφος στον Νικόλα. Διότι ο Νικόλας είναι η αλλαγή. Ο Νικόλας μπορεί και πρέπει να έχει ρόλο σε αυτή την τιτάνια και συλλογική προσπάθεια αναζωογόνησης της κατασπαραγμένης μας οικονομίας, στην αναπτέρωση της ποδοπατημένης μας αξιοπρέπειας. Θεωρώ ότι ο ίδιος ως πρόσωπο έχει την ικανότητα, την θέληση, την τόλμη και την αξιοπιστία να προχωρήσει στις τομές που είναι απαραίτητες στη λειτουργία του ΔΥΚΟ, αλλά και σε τομές που είναι απαραίτητες σε ολόκληρο το πολιτικό σύστημα, ολόκληρη την κοινωνία. Γι' αυτό, αγαπητές φίλες και φίλοι, σας ζητώ να του δώσουμε μια δυνατή και καθαρή εντολή να αλλάξει τα πράγματα για εμάς, για τα παιδιά μας, για τον τόπο μας, για την χαμένη μας αξιοπρέπεια. Καλώ στο βήμα τον επόμενο πρόεδρο του Δημοκρατικού Κόμματος, τον κύριο Νικόλα Παπαδόπουλο.